Καλώς ήρθατε στο Γενικές Γνώσεις IQ. Ποιο ήταν το αρχικό όνομα των βραβείων Grammy? Κάθε πότε αναγεννώνται κατά μέσο όρο οι γευστικοί σου κάλικες. Στη σειρά The Simpsons, ποιος έχει τη μεγαλύτερη συλλογή από κούκλες Malibu Stacy? Ποια αμερικανική πολιτεία ήταν η πρώτη που αναγνώρισε τα Χριστούγεννα ως επίσημη αργία? Ποιο ήταν το πρώτο ανδρικό όνομα που δόθηκε ποτέ σε τυφώνα? Ποιος ήταν ο πρώτος χαρακτήρας που ο Τζόνι Ντεπ ενσάρκωσε σε περισσότερες από μία ταινίες? Ποια είναι η πρωτεύουσα του Delaware? Τι είδους ανθρωπολογία είναι επίσης γνωστή ως εθνολογία? Πώς ονομάζεται ο φόβος του χρώματος μόβ? Σε ποια πόλη βρίσκεται η Καπέλα Σικστίνα? Ποια είναι η μεγαλύτερη πολιτεία των Ηνωμένων Πολιτειών σε έκταση? Κάτω από ποιο ποτάμι περνούν τα τούνελ Χόλαντ και Λίνκολν? Τι είναι η φιλογραφία? Ποια είναι η πιο κοινή ονομασία για την κάθετη γαστροπλαστική δεσμίδα? Ποια είναι μια απαραίτητη θρεπτική ουσία που χρειάζεται για την κατασκευή και επιδιόρθωση ιστών και λειτουργεί και ως πηγή ενέργειας? Στα μαθηματικά, ποια πρόθεση αναφέρεται στο 10 στη δύναμη του μείον 18?
Σε ποια ταινία εμφανίζεται ο κακός Τραβίς Μπίκλε? Ποια πόλη εποπτεύεται από το μεγάλο άγαλμα ο Χριστός Λυτρωτής? Ποιος ταινίστας φορούσε jean shorts στους αγώνες? Ποιο όργανο χρησιμοποιείται για τη μέτρηση της ατμοσφαιρικής πίεσης? Ποιο είναι το μόνο έθνος που συνορεύει και με τη Βυρμανία και με τη Μαλαισία? Πώς είναι πιο γνωστό το όρος Γκόγκουιν Άουστεν στην οροσειρά Καρακορούμ? Ο Μέντου είναι ο Αιγυπτιακός θεός του τι? Τι είδους επιστήμονας ήταν ο Λάινους Πόλινγκ? Πώς λεγόταν ο χαρακτήρας της Κάρεν Άλεν στην ταινία «Οι Βάνδαλοι του Χάρου»? Σε ποιο σώμα νερού εκβάλλει ο ποταμός Μισισιπής? Ποιο ζώο παράγει ούρα που φωσφορίζουν στο σκοτάδι όταν εκτίθεται σε υπεριώδες φως? Ποιο υδρόβιο ζώο παράγει 650 βολτ ηλεκτρισμού? Σε ποιο έτος ξεκίνησε το World Wide Web? Στην Αϊόβα θεωρείται πλημέλημα να χαρακτηρίσεις λάθος τη μαργαρίνη ως τι? Πάνω από ποιον ωκεανό εξαφανίστηκε η Αμέλια Έρχαρτ? Τι χρειάζεσαι 2 για να παίξεις double dutch?
Ποιος ήταν ο χαμένος προπονητής στον πρώτο Super Bowl στις 15 Ιανουαρίου 1967? Ποιος ροκ μουσικός πήρε το καλλιτεχνικό του όνομα από τις κίτρινες και μαύρες φανέλες που φορούσε? Πώς λεγόταν το κατάστημα παιχνιδιών στην ταινία «Μόνος στο σπίτι 2»? Η Ford παρήγαγε το Model T σε ποιο χρώμα μόνο μετά το 1913? Ποιο μέγεθος βαρελιού κρασιού περιέχει 10 γαλόνια? Πόσοι παίκτες υπάρχουν σε μια κανονική ομάδα αμερικανικού ποδοσφαίρου? Ποιο υγρό του σώματος περιβάλλει το έμβριο? Το Leaves of Grass, που εκδόθηκε το 1855, είναι μια συλλογή ποιημάτων ποιον Αμερικανό ποιητή? Πριν γίνει τραγουδιστής, ποιο ήταν το επάγγελμα του Περικόμου? Τι μάρκα τσιγάρων έχει ο Chris στην ταινία Stand By Me? Ποιο βότανο έχει το λατινικό όνομα Petroselinum cryptum? Σε ποια χώρα διαδραματίζεται η ταινία The Hurt Locker 2009? Ποια είναι η μητέρα της Μελάνι Γκρίφιθ? Τι δημιουργήθηκε πριν σχεδόν 7.000 χρόνια από την έκρηξη του όρους Μαζάμα? Ποια πόλη φιλοξένησε το 1992 το πρώτο παιχνίδι World Series εκτός Ηνωμένων Πολιτειών? Ποια ήταν μια παρενέργεια της διατροφής των προϊστορικών ανθρώπων?
Πού βρίσκεται το Petit National Ice Skater? Από τι αποτελούνταν τα περισσότερα 1 cent νομίσματα το 1943? Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Πείτε μου στα σχόλια πόσα σωστά βρήκατε και πατήστε εγγραφή για περισσότερα βίντεο.